Μεταξουργείο πάμε ρε! Λίγα! Πάμε μεταξουργείο ρε! Γιαννέλη πάμε Ομόνια! Σταματήστε, δεν είναι αστείο αυτό. Μαλάκα, σε χαλάνε την όρεξη που έχει. Έλα, τι έγινε! Τι έγινε! Το χειρότερο live, ισχύει το χειρότερο. Δεν το έχω ξαναδεί αυτό το πράγμα. Μόνο στη Γλυφάδα γίνει αυτό. Είστε ντροπή ρε μάγκες, αλήθεια. Τι συγγνώμη. Θα πέσουμε κιόλας. Έλα, παιδιά. Καληνύχτα, εντάξει, αυτό ήταν. Για φωτογραφία, Τώρα έτσι πως έγινε η φάση προγράμμισε εδώ. Για φωτογραφία. Λες και ήρθε ο Ολυμπιακός τρομερά. Είναι σίγουρα 150 άτομα. Εγώ να ζητήσω συγγνώμη που πριν σε Μαλίνα, δεν ήταν σωστό. Συγχωρώ. Καλά είσαι. Ναι. Θα παρακολουθώ. Και όχι σε subscribe. Γιαννέλη, πάμε Ομόνια! Πάμε Ομόνια, ρε! Είναι 150. Να ξέρετε ότι άμα δεν φύγεις δεν θα πείσουμε ποτέ. Ναι, ρε, ξέρω. Παράς το λέω. Ξέρω, κατάλαβα. Σε μαγαζί να μπω. Άμα μπω σε μαγαζί θα έρθουν αυτοί όλοι οι κανίβαλοι που είσαι. Γιαννέλη μας σε φάμε! Λοιπόν, Γιαννέλη ζήτω! Ήρθε για την Ελλάδα! 0 σεβασμός. Τι να πω, δεν αξίζει. Σεβαστείτε λίγο ρε! Πάμε να μπούμε στο τέτοιο μαλακή αυτό, έλα. Σάμο κουζόνι! Όχι ρε, στο τραμ. Ποιο που πάει. Ω, μαλάκα. Με έχουν φέρει στα όρια μου. Πας αγάπη μου που πας! Γιαννέλη! Κάποιος θα φάει μου. Λοιπόν, μάγες, πολύ αστείο, εντάξει. Ποιος το ρίχνει αυτό! Αλλά καλά ήταν, φτάνει. Δεν θα φύγω, δεν πρόκειται να... Αστείο. Αστείο ήταν. πολύ. Έλα βγούμε στο live. Αράζουμε λίγο το Γιαννέλη ο άλλος. Πού αράζεις ρε μπρο. Γνώρισα το Γιαννέλη! Δεν βγήκε καλή φωτογραφία. Subscribe στο OnlyFans! Γιαννέλης μόνο ρε μάγκες. Δεν κάναμε. Ο Κωνσταντής. Γιαννέλη. Μην κάνετε άλλες... το live! Live είναι εδώ! Τέλος! Μην κάνετε... Μην κάνετε μια φώτο! Κοίτα, τρέχει. Λοιπόν, πάμε να φύγουμε ρε, δεν υπάρχει. Όχι, μην το Όχι. Όλοι σας ευχαριστώ στο Γιαννέλη.
Γιαννέλη, γιατί δεν ήρθες σε ακούρεμα ρε. Λοιπόν, μάγκες. Τζιμπι μόνο. Βγάζει λέει λάμπα κάντε. Καθόλου. Κάτσε μια βολή. Γιαννέλη, έχω σαφτά. Βγάλε το, βγάλε. Μην το κλείσεις. Τώρα, τι είναι αυτά τα πράγματα. Τα μαλάκα είναι. Λάμπα, λάμπα. 0% ρε μάγκες. Λάμπα. Γιαννέλη. Να βγάλουμε μια Όχι. βγάλε. Λοιπόν. Γιατί κάνετε κάτω μάρες. Κύριο. Γιαννέλη.